Διάλειμμα εμείς. Τι θέλεις τώρα? Κύριε Οικονόμου, θα σας δείξω κάτι. Αν μπορούμε να περπατήσουμε λιγάκι για να δείξουμε. Πήγαινε εσύ μόνος, άσε με μένα. Μισό λεπτό. Σήμερα είναι η μέρα μας, κύριε Οικονόμου, και φέραμε εδώ τις ρακέτες μας. Φέραμε τα πράγματα. Μισό λεπτάκι. Εδώ. Πού θα παίξει τον τοίχο και δεν μη σπάσει καμιά οθόνη εδώ. Και πληρώνει υπηρεσία, δεν έχουμε λεφτά τώρα. Επειδή εσύ δεν ξέρεις τώρα, μου το πες. Λοιπόν. Σήμερα, κύριε Οικονόμου, παίζει ο Στέφανος Τσιτσιπάς. Τι θα γίνει, διαδείξε μας μια κίνηση σήμερα πρέπει να κάνει ο Στέφανος. Θες να σου κάνω σερβίς τώρα? Θέλω να σερβίς. Όχι τώρα, στη συνέχεια. Με το μαλακό μου στην πορεία της εκπομπής. Ναι. Σήμερα λοιπόν ο Στέφανος Τσιτσιπάς. Πιστεύω να είναι του Τσιτσιπά αυτή η... Δεν μπορώ να σου πω. Είναι καλή μου. Θα σου πω είναι καλή μου. Αυτό δεν μπορώ να σου πω περισσότερα. Ξέρεις τίποτα είπα? Όχι, δεν ξέρω. Θες να επιχειρήσουμε ένα σερβίς? Λοιπόν, θα σου δείξω λίγο. Όχι, δείξε μου, μάλλον. Μισό λεπτάκι. Θες να κάνεις ένα σερβίς? Τι κάνεις? Μια κάτσε να φύγω μακριά, παιδιά. Εγώ βγάλτε με από το πλάνο. Μακριά, ρε παιδί. Θα πρέπει να το κάνεις και εσύ μετά αυτό. Όχι, κάντο εσύ και μετά. Ξεκινάμε, ας πούμε, να κάνουμε ένα σερβίς και θα κάνει ο Τσιτσιπάς ένα. Ωπω Παναγία μου, θηλυκός Τσιτσιπάς. Εδώ κοιτάξτε. Ευτυχώς πήγε εκεί η Μαρία μου. Αυτό πρέπει να το κάνεις μετά. Θα το κάνω εγώ μετά. Θα κάνω μια προπονησούλα λίγο στο διάλειμμα. Λοιπόν, Στέφανος Τσιτσιπάς 10:30. Με Ναδάλ, δύσκολα τα πράγματα. Προφανώς δύσκολα, αλλά έχει, όπως είπαμε, ο ίδιος τη δυναμική, έχει το πάθος. Αυτά είναι υπέρ του και αυτά μην τα υποτιμάς, Μαρία. Έχει φτάσει σε ένα σημείο και πάει για την κορυφή ο άνθρωπος αυτός. Έχει και τη σοβαρότητα, έχει και την τεχνική έτσι κι αλλιώς. Εγώ δεν αποκλείω λοιπόν να το κάνει το θαύμα. Κοίτα, και για το Φέντερερ δύσκολα λέγαμε. Έτσι, οπότε ας περιμένουμε, σε λίγες ώρες έχουμε αυτή την αναμέτρηση. Μάλιστα. Πάμε σε διαφημίσεις και επανερχόμαστε σε λίγα λεπτά και πάλι.